Νομίζω ότι είσαι έτοιμη για στρατόπεδο. Είπε τώρα και η κυρία Ζαρούλια 18 χρονών να πηγαίνουν οι γυναίκες στρατό. Κοίτα, εγώ τώρα. Καλά, αυτό αν ισχύει, θα ξαναγίνω 18 και θα πάω αύριο. Βατραχάνθρωπος θέλω να ήμουνα. Και μαζί με το Ματέο μπορείς να πας τώρα να θες την ευκαιρία. Είναι αεροπορία μου, εντάξει, ναι, θα ήθελα να πάω με το Ματέο για να έχω και παρέα. Σου αρέσει ο Ματέο? Δεν μπορώ να πω τώρα. Είναι δεσμευμένος ο άνθρωπος. Καταλάβαμε. Άντρας, είναι εγωιστικός. Να σου πω, βλέπω τώρα τα περιοδικά σήμερα σχολιάζανε άβαυτοι, πώς είναι κτλ. Τι γίνεται, σε ενοχλεί αυτό το πράγμα τώρα? Λες να με ενοχλεί και να κυκλοφορώ μονίμως άβαυτη? Εμένα αυτή τη στιγμή είναι βασανιστήριο αυτό που συμβαίνει στο δέρμα μου. Να έλα εδώ, δια του λόγου το λιθές. Εδώ η αγαπημένη τέτοια ξέρει η Φέη. Όλα τα κουβαλάω μαζί μου και θα ξεβαφτώ στο αυτοκίνητο. Δεν σε ενοχλεί που έχουν φάει κόλμα με το σώμα σου? Έχει κυταρίτιδα, δεν έχει? Ναι, γιατί? Σκασίλα μου, δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν έχουμε κάποια σχέση, κάποιο φλερτ αυτή την περίοδο? Δεν θα απαντήσω. Σε φλερτάρουν, τι γίνεται? Εντάξει, ρε παιδί μου. Το, πες το. Εντάξει, κορίτσι είμαι κι εγώ, μικρό και άβγαλτο. Με φλερτάρουν, αλλά. Γιατί τόσο πολύ μανία με τη θάλασσα? Μήπως πάρει κάποιος ωραίος τύπος εκεί που πάνε συνέχεια? Έχει πολλούς ωραίους τύπους στο windsurf. Δεν λέγονται. Μοιάζει με τον Ευχούλη τώρα λίγο. Μόνο μη μου πεις ότι μοιάζω με τα παιδάκια από τη Eurovision με τα. Το έχεις κι αυτό λίγο. Σε αγχώνει η εκπομπή, τα νούμερα, η Ελένη απέναντι, όλα αυτά? Χαρά μου που έχω απέναντι ανταγωνιστές και που έχω και τέτοιους ανταγωνιστές. Ναι, αναβαθμίζεσαι και εσύ όταν έχεις μεγαθύρια. Εσύ τίποτα, γάμους, παιδιά, αυτά? Όχι ακόμα, αλλά θέλω κάποια στιγμή να τη φτιάξω κι εγώ τη ζωή μου. Για πότε το λες? Δεν ξέρω. Μετά θάνατο? Συνήθως αυτά περνάνε στην ιστορία, τα μεταθάνατον. Οπότε, άμα θέλουμε να γράψουμε ιστορία, μάλλον τότε θα γίνει, έλα. Τώρα θα ξεκινήσω, θα λέγα για τη Φέη, ότι έχει γίνει θεά, κουκλάρα και ότι είναι στα ωραιότερα και στα καλύτερά της. Θέλω να πω, δεν ξέρω τι έχει κάνει. Περνάει καλά με το Λιάγκα, αγάπη μου. Η ζωή με το Λιάγκα είναι αυτή. Όντως το έχει κάνει λίγο ξανθό, πιο ωραίο, πιο γλυκό, πιο ζεστό. Μια πρόχωρηση έτσι που της δίνει η μητρότητα. Δεν ξέρω, αλλά είναι στα καλύτερά της. Πραγματικά τη βλέπω και μ' αρέσει, κολλάω στην οθόνη. Τώρα ο Γιώργος, ναι, το μουσι εγώ είμαι υπέρ, το έχω πει. Όχι μόνο στο Γιώργο, σε όλους τους άντρες. Να πω κάτι, γιατί είπαμε πριν